Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μια νέα συνταγή, θα φτιάξουμε γεμιστό ψωμί, μοιάζει πάρα πολύ με πίτσα, γίνεται φανταστικό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 250 γραμμάρια γάλα παγωμένο. Εντάξει. Θα βάλουμε 100 γραμμάρια καυτό νερό. Το ρίχνουμε σε ένα μπολ. Και έτσι έχουμε τώρα ένα χλιαρό γάλα. Θα ρίξουμε μέσα 1,5 φακελάκι μαγιά, 12-13 γραμμάρια. Και ένα φακελάκι να ρίξετε, βγαίνει η συνταγή. 20 γραμμάρια ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε λίγο. Όταν έχουμε να κάνουμε με ξερή μαγιά δεν χρειάζεται ενεργοποίηση. Θα βάλουμε 700 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. 8 γραμμάρια αλάτι. 50 γραμμάρια σπορέλαιο. Σπορέλαιο είτε καλαμποκέλαιο είτε ηλιέλαιο, έτσι, γιατί πολλοί με ρωτάτε τι είναι το σπορέλαιο. Θα ανακατέψουμε. Θα ρίξουμε ένα αυγό. Εννοείται ότι όσες κυρίες έχετε μίξερ μπορείτε να το κάνετε στο μίξερ, εντάξει. Λοιπόν, βλέπετε έχουμε μία ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια, είναι λίγο σφιχτή. Μη σας ανησυχεί όμως το γεγονός αυτό, γιατί όταν θα ανηλικοποιηθεί η μαγιά θα γίνει πάρα πολύ μαλακό. Εντάξει. Λίγο σπορέλαιο. Σκεπάζουμε και το αφήνουμε να διπλασιαστεί. Μέχρι να γίνει το ζυμαράκι μας πάμε να βάλουμε λίγο ελαιόλαδο, 20-30 γραμμάρια, μην το παρακάνετε. Εντάξει, ένα ψιλοκομμένο κρεμμύδι. Ανάβουμε τη φωτιά. Φρέσκα μανιτάρια. Έτσι, αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε κονσέρβα. Τα αφήνουμε να σοκαριστούν λιγάκι. Τα υλικά όλα που σας δείχνω αυτά είναι προαιρετικά. Ό,τι δεν σας αρέσει απλά δεν το βάζετε. Εντάξει. Δηλαδή σε κάποιον μπορεί να μην αρέσουν τα μανιτάρια, μην το βάλετε. Δεν επηρεάζει την συνταγή. Λίγες πολύχρωμες πιπεριές. ...150 γραμμάρια μπέικον. Και τώρα θα το αφήσετε μέχρι να φύγει η υγρασία. Δεν θα βάλετε νερό, δεν θα βάλετε τίποτα, εντάξει. Θέλουμε απλά να φύγει η υγρασία από τα λαχανικά και να τσιγαριστούν λιγάκι, να γίνουν, να νοστιμήσει η γέμισή μας. Βλέπετε, έφυγε η υγρασία, ακούτε και το θόρυβο. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, κλείνουμε τη φωτιά και τα αφήνουμε να κρυώσει για να μπορέσουμε να το βάλουμε στο ψωμί μας. Λοιπόν, το ζυμαράκι μας όπως βλέπετε διπλασιάστηκε. Βάζουμε λίγο αλεύρι στον πάγκο. Θα φουσκώσουμε λίγο. Θα χωρίσουμε στη μέση, ακριβώς. Αφήνουμε αυτό στην άκρη. Θα βάλουμε το ζυμαράκι σε μία λαδόκολλα. Θα βάλουμε λίγο τυρί. Έτσι, θέλουμε τυριά που λιώνουν. Τη γέμιση που έχουμε φτιάξει. Να πλώνουμε να πάει παντού. Θα βάλουμε και άλλο τυρί.
Μας ενδιαφέρει να πάει και στην άκρη, γιατί θα το κλείσουμε μετά. Το σύνολο του τυριού που βάλαμε είναι 400 γραμμάρια. Εντάξει, και εφόσον έχει πάει παντού θα το αφήσουμε στην άκρη. Και θα πάμε να ανοίξουμε τώρα το άλλο ζυμαράκι μας. Εάν βλέπετε ότι το ζυμάρι προσπαθείτε να το ανοίξετε και σας γυρνάει πίσω, σημαίνει ότι η μαγιά δεν είναι έτοιμη ακόμα και θα πρέπει να ανοίγετε λιγάκι και να αφήνετε 5 λεπτάκια. Εντάξει. Το ανοίγουμε για να μπορέσουμε να σκεπάσουμε το άλλο το ζυμάρι, έτσι. Αυτός είναι ο λόγος που το ανοίγουμε. Και θέλουμε μεγαλύτερο άνοιγμα από το προηγούμενο για να μπορέσουμε να σκεπάσουμε το ζυμαράκι μας. Θα βάλουμε λίγο αλεύρι. Θα μαζέψουμε το φύλλο μας. Δεν είναι δύσκολο. Διαμορφώνουμε να γίνει στρογγυλό. Ωραία. Λοιπόν, θα σκεπάσουμε με πανάκι. Θα το αφήσουμε για 20 λεπτά και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Αφήσαμε, ξεκουράστηκε η ζύμη μας, έχει ψιλοφουσκώσει κιόλας. Εδώ έχω ένα αυγό. Θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας νερό. Ανακατεύω. Θα πάρετε ένα ποτήρι του κρασιού και θα πιέσετε. Θα πιέσετε αυτό το κάνουμε για να κολλήσει η μία η ζύμη με την άλλη. Να μην έχουμε φούσκες στο ψήσιμο. Και για σχεδιάκι. Θα λείψουμε με αυγό. Αφήνουμε να ζεσταθεί καλά ο φούρνος μας, να σβήσει το λαμπάκι, 180 βαθμούς όπως σας είπα αντιστάσεις, έτσι. Καλύψτε καλά να αναπνεύσει το ζυμάρι, έτσι. Αυτός είναι ο λόγος που αλήφουμε, υγρασιάζεται και αναπνέει. Ξέρω ότι τα βίντεο μου είναι λίγο μεγάλα, όμως θέλω να ξέρετε όταν κάνετε κάτι γιατί το κάνετε. Πασπαλίσουμε με λίγο σουσάμι. Του πάει πάρα πολύ. Πάμε για ψήσιμο. Νομίζω πως δεν χρειάζεται να σας πω τίποτα άλλο. Λοιπόν, χρόνος ψησίματος 40 λεπτά αντιστάσεις στην πρώτη τελευταία σκάλα κάτω. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλες στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στην περιγραφή του βίντεο, στο πρώτο σχόλιο και κομμένο θα το δείτε στην αρχή. Γεια και χαρά σας.